και στον πρόεδρο της Ελληνικής Ολυμπιακής Επιτροπής, στο κτίριο της οποίας βρισκόμαστε, τον κύριο Σπύρο Καπράλο. Το πρωτοποριακό μοναδικό χορηγικό πρόγραμμα με τίτλο «Υιοθετήστε ένα αθλητή στον δρόμο για το Ρίο 2016», το οποίο εμπνεύστηκε ο ίδιος και υλοποίησε μάλιστα ο ίδιος, προσφέρει πολύτιμη υποστήριξη στους αθλητές διαφόρων σπορ. Η γυμναστική, το αθληματοδικό μας δήμος, περιλαμβάνει τους περισσότερους σε αυτό το πρόγραμμα, που σημαίνει ότι οι χορηγοί, οι υποστηρικτές διάλεξαν από το μενού της γυμναστικής τους στόχους τους για βοήθεια. Έχουν υιοθετηθεί συνολικά 12 αθλητές μας, με προσωπικούς χορηγούς ο καθένας, τους οποίους οπωσδήποτε πρέπει και να ευχαριστήσουμε, αλλά και να περιμένουν ήδη να τους ανταποδώσουμε κάτι με τα έργα και τις ημέρες μας. Το γεγονός λοιπόν αυτό αποδεικνύει περίτρανα ότι ο ερασιτεχνικός αθλητισμός μπορεί να προσεγγίσει χορηγούς κορυφαίου επίπεδου, αρκεί να υπάρχει ένα όραμα από ανθρώπους όπως του κυρίου Καπράλου και φυσικά να υπάρχουν και πρωταθλητές με μεγάλες επιτυχίες και ξεχωριστό ήθος, όπως ακριβώς αυτοί που κοσμούν την ελληνική γυμναστική. Να περάσουμε λοιπόν στις βραβεύσεις των προσωπικών χορηγών των πρωταθλητών της γυμναστικής. Η Ελληνική Γυμναστική Ομοσπονδία τιμά την Τράπεζα Πυρός ΑΕ, η οποία είχε υιοθετήσει την εθνική ομάδα Ανσάμπλ της Ελληνικής Γυμναστικής. Παρεγαλείται να ανέβει στο βήμα η κυρία Αλέξια Αναγνωστοπούλου, επικεφαλής αθλητικού μάρκετινγκ των δικαστικών εταιριών του Ελληνικής Τράπεζας Πυρός. Παρεγαλείται για την απονομή ο πρόεδρος της Ομοσπονδίας Γυμναστικής, ο κ. Θανάσης Βασιλιάδης. Μαζί με τη χορηγό τους εταιρεία. Η Τράπεζα Αττικής στέκεται αρρωγός στον